Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και να σας συγχαρώ για την προσπάθεια που κάνατε. Το ξέρετε καλά, είχαμε βάλει ένα στοίχημα μεγάλο να επιστρέψουμε σε αυτή τη σχολική χρονιά στην κανονικότητα, να την προσεγγίσουμε και να την ξεπεράσουμε. Διότι εγώ ακούω από εσάς ότι όχι μόνο καταφέραμε να ανοίξουν όλα τα σχολεία, αλλά έχουμε καταφέρει να έχουν πάει στις θέσεις τους περισσότεροι αναπληρωτές από κάθε άλλη χρονιά και άρα ξεπερνάμε τον κύκλο της κρίσης και επιστρέφουμε στην κανονικότητα και τώρα ο πήγης είναι ακόμα πιο ψηλά, διότι σήμερα κερδίσαμε την πρώτη μάχη, το στοίχημα που είχαμε βάλει στο τεστ που βάλαμε, στο διαγώνισμα που βάλαμε εδώ στο Υπουργείο Παιδείας. Νομίζω ότι πήγαμε εξαιρετικά. Νομίζω ότι από εδώ και στο εξής ο μεγάλος πόλεμος είναι για να κατακτηθεί το σχολείο της ποιότητας και της ισότητας. Διότι το αυτονόητο καταφέραμε σήμερα, που όμως για αρκετά χρόνια δεν ήταν και τόσο δεδομένο, δεν ήταν καθόλου δεδομένο. Από εδώ και πέρα όμως αυτό το οποίο είναι ο μεγάλος αγώνας, ο καθημερινός, και για τον οποίο θα ήθελα να σας συγχαρώ για τις προσπάθειές σας και να σας ενθαρρύνω να εντείνεται αυτές τις προσπάθειες, είναι το δημόσιο σχολείο να είναι ένα ποιοτικό σχολείο μέσα από το οποίο οι μαθητές, αγόρια και κορίτσια, σε όλα τα μήκη και πλάτη της πατρίδας μας θα παίρνουν μια ουσιαστική γνώση. Δεν θα είναι πάρεργο για τα φροντιστήρια, δεν θα είναι εξεταστικό κέντρο, αλλά θα είναι εκεί όπου οι νέες και οι νέοι της πατρίδας μας θα αποκτούν το πιο σημαντικό αγαθό που είναι η γνώση και το πιο σημαντικό εφόδιο για τις δύσκολες μέρες της επόμενης περίοδου της ζωής που είναι μετά το σχολείο, σε δύσκολες και συνθήκες υψηλού ανταγωνισμού, η γνώση το πιο υψηλό εφόδιο. Και ταυτόχρονα να είναι και μια κοιτίδα μέσα στην οποία παιδιά ανεξαρτήτου θρησκείας ή καταγωγής θα παίρνουν την ελληνική παιδεία και άρα υπ' αυτή την έννοια θα αποκτούν γνώση της κουλτούρας, των εθίμων, του πολιτισμού, της πατρίδας μας. Αυτό είναι ένας πολύ δύσκολος στόχος, όμως σήμερα κερδίσαμε μια σημαντική μάχη προς αυτόν τον στόχο. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω και να σας ενθαρρύνω να συνεχίσετε έτσι και ας χάσετε κάποιες άδειες ή κάποιες ώρες, άξιζε τον κόπο νομίζω, το μαστίγωμα εδώ της ηγεσίας του Υπουργείου μέσα στο καλοκαίρι, διότι το αποτέλεσμα νομίζω σήμερα έχει εκπλήξει ακόμα και τους πιο δύσπιστους και ενδεχομένως κάποιοι αύριο θα δυσκολευτούν να βγάλουν ειδήσεις. Αυτό είναι το καλύτερο, η καλύτερη είδηση.